Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα. Απόψε είναι Μεγάλη Πέμπτη, 2 Μαΐου του 2023. Εύχομαι όλοι να περνάτε όπως θα ήθελε ο καθένας αυτές τις Άγιες μέρες. Να υπενθυμίσω, σήμερα είναι μια ξεχωριστή μέρα γιατί βγήκε στον αέρα η ιστοσελίδα της κίνησης. Ιστοσελίδα πλέον, δεν είναι εκείνη η πλατφόρμα. Πλέον μπορείτε να δείτε, να βάλετε συμμετέχω.gr, το C, το E με Y, το H με X και το O με W. Συμμετέχω.gr. Μπορείτε λοιπόν να μπείτε και να δείτε, εκεί είναι όλες οι διακηρύξεις, είναι όλα τα βιογραφικά με αλφαβητική σειρά των υποψηφίων ευρωβουλευτών, είναι διάφορες παρεμβάσεις που έχουν κάνει μέχρι τώρα, και από ό,τι μου είπε το παιδί που έκανε την ιστοσελίδα, ότι από τότε και στο εξής πλησιάζουν τις 6.000 εγγεγραμμένοι. Θα δείτε, υπάρχει πάνω, πρέπει να είναι 5.700 τώρα, 5 και κάθε ανάρτηση που γίνεται θα πηγαίνει σε αυτούς που έχουν δώσει ηλεκτρονική διεύθυνση, το email τους, που σημαίνει ότι πήραμε έναν δρόμο. Εκεί υπάρχουν και τα γραφεία της κίνησης που βρίσκονται κάπως στα 2 νομίζω προς την Ομόνια, και τα γραφεία της κίνησης, οπότε εκεί μπορείτε και να τα επισκέφτεστε. Δεν ξέρω αν έχει εγκατασταθεί γραμματεία. Κατά τα άλλα, όσοι θέλετε μπορείτε να έρχεστε εδώ. Έρχονται αρκετοί άνθρωποι να αφήνετε τα στοιχεία σας. Εμείς έχουμε κάνει εδώ ένα χαρτί, έχουμε βάλει σε ένα φάκελο, βάζουμε μέσα όσους ανθρώπους, τα στοιχεία όλων των ανθρώπων που θέλουν να γραφούν, έρχονται, τα περνούν μέσα και πλέον εντάσσεστε στο σώμα της κίνησης της Επιτροπής για την Εθνική Κυριαρχία και την Κύπρο. Να το ξαναπούμε για άλλη μια φορά, γιατί ορισμένοι γράφετε και σχόλια, τι διαφέρετε από τους άλλους. Καταρχάς δεν είμαστε ακόμα και δεν υπάρχουν σκέψεις για να γίνει κάτι τέτοιο. Όπως κάποιοι άνθρωποι ενώνονται και λένε, εμείς θα ενώσουμε τις δυνάμεις μας για την προστασία της φώκιας. Γίνεται αυτό. Κάποιοι για άλλους σκοπούς, είναι μια κίνηση ειδικού σκοπού. Θα έλεγα και ιερού, γιατί αφορά εθνική κυριαρχία και Κύπρο. Άρα άνθρωποι ανεξαρτήτως ιδεολογικών, κομματικών ή άλλων διαφορών που έχουν μεταξύ τους, εάν ενώνονται σε αυτόν τον σκοπό, την προστασία της εθνικής κυριαρχίας, που ξέρετε ότι κινδυνεύει, η γαλάζια πατρίδα, θα πω μετά, θα τα δείτε, αλλά και της Κύπρου που επίσης κινδυνεύει. Αφού λοιπόν όσοι θεωρούν ότι μας ενώνει αυτός ο σκοπός, ενωνόμαστε σε αυτήν την επιτροπή, και με την ευκαιρία των ευρωεκλογών, για να μετρηθούμε κιόλας, 30 άτομα έχουν δηλώσει, έχουν επισήμως πλέον χαρακτηριστεί ως υποψήφιοι ευρωβουλευτές. Συμμετέχουμε και σε εκλογές, και εκεί θα μετρήσουμε μέσα σε ένα μήνα, στην ουσία 1,5 μήνα που ανακοινώσαμε την ίδρυση της Επιτροπής, να δούμε πόσες δεκάδες χιλιάδες είμαστε. Ακόμα δεν μπορώ να κάνω εκτιμήσεις, πάντως παίρνω μηνύματα. Χθες πήρα από τη Νέα Ζωή Πέλας, σήμερα ήρθε το μήνυμα από την Μεσοποταμία Καστοριάς, ένας άνθρωπος από το Ρότερνταμ επίσης, από την Κύπρο, μια κυρία ήρθε πάλι εδώ. Κάθε μέρα έρχονται. Όσοι λοιπόν θέλετε να επισκεφτείτε το βιβλιοπωλείο για να πάρετε και στοιχεία, θα τυπωθούν και φυλάδια, πιστεύω σε λίγες μέρες να τα έχουμε, εννοώ που θα μιλούν για αυτά που λέμε, θα υπάρχει πλέον και σε γραπτό υλικό. Επίσης γίνονται και προσπάθειες και για τα ψηφοδέλτια, να σταλούν και ψηφοδέλτια. Κάποιος ζήτησε σήμερα, νομίζω από το Κιάτο, ζήτησε 40 ψηφοδέλτια, άρα γίνεται μια διαδικασία, εργώδεις προσπάθειες, για να χαμένη είναι η μάχη που αρνήθηκες να δώσεις. Τώρα είναι η μάχη λοιπόν, η πρώτη μάχη, δεν σταματάμε εδώ και θα συνεχίσουμε.
Αυτά λοιπόν, το βιβλιοπωλείο μας είναι Φιλελλήνων 14 στην πλατεία Συντάγματος. Το τηλέφωνο μας είναι 210 για όσους έχουν αδυναμία να μετακινηθούν, 210 33 16 036, και η ηλεκτρονική μας διεύθυνση του βιβλιοπωλείου info@infognomo.gr. Λοιπόν, αυτά. Πριν ξεκινήσουμε το βίντεο, πατάμε μου αρέσει, σχολιάζουμε, κάνουμε και σχόλια, βοηθάει αυτό την προσπάθειά μας, και όσοι θέλετε να βοηθήσετε το κανάλι, μπαίνετε κάτω στα περισσότερα, υπάρχουν δύο τρόποι που μπορείτε να το κάνετε. Για όσους το έχουν κάνει, τους ευχαριστούμε φυσικά. Λοιπόν, αυτά, να ξεκινήσουμε με μια μικρή είδηση. Τηλεφωνική επικοινωνία με τον Παλαιστίνιο Πρωθυπουργό και τον Υπουργό Εξωτερικών Μοχάμετ Μουσταφά είχε ο Υπουργός Εξωτερικών της Ελλάδας, κ. Γεώργιος Αγαπετρίτης, ο οποίος συνεχάρει τον κύριο Μουσταφά για την ανάληψη των καθηκόντων του και εξήρε την προσπάθεια ενδυνάμωσης των θεσμών της Παλαιστινιακής Αρχής. Εξέφρασε δε την ετοιμότητα της Ελλάδας να παράσχει στην Παλαιστινιακή Αρχή υπηρεσίες και τεχνογνωσία. Μακάρι. Θα αναγνωρίσει η Ελλάδα το Παλαιστινιακό κράτος? Εγώ δεν ξέρω αν το έχει αναγνωρίσει. Αν δεν το έχει αναγνωρίσει, ετοιμάζεται μια ομάδα χωρών της Ευρωπαϊκής Ένωσης να το κάνουν. Η Ελλάδα σε ποια πλευρά της ιστορίας είναι? Που συνήθως λέει είναι, ποια είναι η σωστή πλευρά τώρα? Για πέστε μας, κυρία Γεραπετρίτα μου. Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα ένα πρόβλημα που προέκυψε. Ακούστε, δεν το λέμε τυχαία. Δεν λειτουργούμε, και οι λόγοι είναι γνωστοί. Δεν λειτουργούμε ως ένα κανονικό συντεταγμένο κράτος. Είπα οι λόγοι είναι γνωστοί γιατί υπάρχουν παράγοντες κυβερνητικοί οι οποίοι έχουν καταλάβει τις θέσεις που έχουν, τη υποδείξη ξένων χωρών. Και αυτό τι σημαίνει? Θέλουν να έχουν οι άνθρωποι έξω δεμένο το γάιδαρό τους, έχουν τους ανθρώπους τους, και έτσι η Ελλάδα, αντί να λειτουργεί ως ένα κανονικό κράτος, λειτουργεί ως ένα κράτος που για βασικά θέματα εξωτερικής πολιτικής παίρνει εντολές απ' έξω. Ξέρω ότι αυτό μπορεί να θεωρηθεί ότι, αλλά δεν θα το έλεγα εάν δεν ήταν ακριβώς έτσι, μα ακριβώς έτσι. Προσέξτε τώρα. Ζητάει ο Αλβανός Πρωθυπουργός να έρθει στην Ελλάδα να μιλήσει σε Αλβανούς οικονομικούς μετανάστες που βρίσκονται στην Ελλάδα. Είναι μέλη του κόμματός του. Δηλαδή, ο άνθρωπος ο οποίος φυλάκισε τον Πελέρη για 350 ευρώ, τον κρατάει φυλακισμένο, προσέξτε, δεν έχει γίνει σε καμιά χώρα του κόσμου αυτό, για 350 ευρώ, υποτίθεται με 350 ευρώ εξαγόρασε ψήφους, σε ένα στημένο από την αστυνομία την αλβανική επεισόδιο, γεγονός, όπως ομολόγησε ο ίδιος ο δράστης. Μία έολη κατηγορία, έτσι με το έτσι θέλω, ο άνθρωπος ο οποίος λεηλατεί αυτός, η υπουργή του, τις περιουσίες στις ελληνικές περιοχές της Βορείου Ηπείρου. Μπροστά στα μάτια μας, μπροστά στα μάτια της ελληνικής κοινότητας το κάνει, της ελληνικής κυβέρνησης, και δεν τον νοιάζει. Και τώρα διαβάζω ότι το τουρκικό Ανατολού έκανε αποβατική άσκηση με Αλβανούς στην Αλβανία. Μας στέλνουν τα μηνύματα. Προσέξτε τώρα τι γίνεται. Θέλει να έρθει εδώ και μάλιστα άκουσον. Έκλεισε το κλειστό του Γαλατσίου για να κάνει εκεί, νομίζω, για να σας δω πότε το ζήτησε. Λοιπόν, την Κυριακή του Θωμάλη. Ναι, την Κυριακή του Θωμά, 12 Μαΐου το ζήτησε, για την Κυριακή του Θωμά να κάνει στο κλειστό του Γαλατσίου να μαζευτούν οι Αλβανοί, οι συμπολίτες του, οι πολίτες της Αλβανίας που ψηφίζουν στην Αλβανία, μέλη του κόμματός του, να κάνει εκδήλωση στην Ελλάδα. Και αυτό να το κάνει σχεδόν ένα μήνα πριν από τις ευρωεκλογές, που σημαίνει ότι αυτό, με δεδομένο ότι στην Ελλάδα υπάρχουν και δεκάδες χιλιάδες Αλβανοί που έχουν γίνει Έλληνες πολίτες και έχουν δικαίωμα ψήφου, να ψηφίσουν, να τους επηρεάσει και την ψήφο τους, δηλαδή να επηρεάσει και τις εκλογές στην Ελλάδα. Τα μαθήματα του Ερντογάν έχει διδαχθεί, φαίνεται. Καταρχάς έρχεται απρόσκλητος. Η ελληνική κυβέρνηση, γίνονται διαβουλεύσεις εκεί πέρα
που λέει να έρθεις μετά τις καταρχάς αυτό είναι προεκλογική εκστρατεία του Ράμα, γιατί έχουν και αυτοί οι εκλογές. Την κάνει πρώτα, ξεκινάει από την Αθήνα την προεκλογική, μετά πάει στην Ιταλία, μετά πάει στη Γερμανία. Η ελληνική κυβέρνηση προσπαθεί να τον πείσει να μην έρθει. Να έρθει μετά τις ευρωεκλογές, για να γλιτώσει την καυτή πατάτα. Ο ίδιος φαίνεται αποφασισμένος να έρθει, δεν έχει απαντήσει ακόμα και υπάρχουν απόψεις που λένε στο Υπουργείο Εξωτερικών ότι αυτή η κίνηση την κάνει ως απάντηση στην υποψηφιότητα Μπελέρη. Λοιπόν, για να δούμε τώρα. Η προτροπή λέει, αυτό είναι από ρεπορτάζ του Βασίλη Νέδο και του Σταύρο Τζίμα στην Καθημερινή. Η προτροπή της Αθήνας να έρθει μετά τις 9 Ιουνίου αγνοήθηκε και ο Αλβανός Πρωθυπουργός φέρεται αποφασισμένος να πραγματοποιήσει την επίσκεψη. Είναι πλέον απολύτως σαφές, προσέξτε τις λέξεις, προς κάθε καλόπιστο παρατηρητή ότι ο κύριος Ράμα έλαβε την απόφασή του αμέσως μετά την ανακοίνωση της ένταξης του φυλακισμένου εκλεγμένου δημάρχου Χιμάρας Φρέντι Μπελέρη στο ευρωψηφοδέλτιο της Νέας Δημοκρατίας. Ο συμβολισμός της σχεδιαζόμενης επίσκεψης Ράμα εμπεριέχει την πρόθεση του Αλβανού Πρωθυπουργού, καθώς στις 12 Μαΐου συμπληρώνεται ακριβώς ένας χρόνος από τη σύλληψη του Μπελέρη. Θέλει να δώσει δηλαδή, τι κάνατε εσείς, τον συνέλαβα πριν ένα χρόνο και έρχομαι εκεί μέσα στην έδρα σας βάζω και 2 γκολ. Αυτό θέλει να μας δείξει. Τέλος πάντων, εδώ την παραχώρηση του κλειστού του Γαλατσίου την πήρε πίσω ο Δήμος, λέγεται είχε άλλες εκδηλώσεις, προφανώς έγινε παρέμβαση και γίνονται λέει συζητήσεις για το ποιος αν θα ξαναγίνει τον Αύγουστο, δικάζεται σε δεύτερο βαθμό ο Μπελέρης και πιθανόν θα του βάλουν μια συμβολική ποινή για να μην μπορεί να είναι ξανά υποψήφιος. Και συζητούν λέει για το ποιος θα είναι ο επόμενος υποψήφιος, προσπαθούν να βρουν κάποιον κοινής αποδοχής. Προσέξτε τώρα. Ωστόσο το ερώτημα της επόμενης μέρας στις ελληνοαλβανικές σχέσεις και στην τύχη της ελληνικής μειονότητας, μετά το διαφαινόμενο πέρας σε δικαστικό και δημοτικό τουλάχιστον επίπεδο της επένδυσης Μπελέρη, τίθεται εκ των πραγμάτων. Δηλαδή τον Μπελέρη τον σβήνουν. Μένει να δούμε αν και ποια θα είναι τα πρώτα βήματα και από τις δύο πλευρές για την εκτόνωση της έντασης και την επαναφορά των διμερών σχέσεων σε τροχιά αποκατάστασης. Η πολιτικοδιπλωματική σύγκρουση για τη δημαρχία της Χιμάρας έφερε τις διμερείς σχέσεις στο χειρότερο σημείο από την πολύκροτη δίκη των 5 στελεχών της Ομόνοιας τον Αύγουστο του 1994, οπότε είχαν φτάσει οι σχέσεις Ελλάδας-Αλβανίας στα πρόθυρα της ρήξης. Χρειάστηκε παρασκηνιακή κινητοποίηση των ΗΠΑ, Χόλμπρουκ και Σίφτερ, ήταν τότε υφυπουργοί εξωτερικών, για να ανοίξουν και πάλι οι διάβλοι επικοινωνίας και να λιώσουν τα χιόνια και οι πάγοι. Πάντως, η εξέλιξη των πραγμάτων δείχνει να δικαιώνει όσους εκ τους έχοντες την ευθύνη διαχείριση της κρίσης, Γεώργιος Γραπητήτης, Αλεξάνδρα Παπαδοπούλου στο ΙΠΕΞ, οι οποίοι όπως έχει γραφτεί υποστήριζαν, μη έχοντας καμία εμπιστοσύνη στα περιδίκες δίκης στην Αλβανία, την ανάγκη συνεννόησης με τα τύρανα για την άμεση αποφυλάκηση Μπελέρη και την εξέβρεση προσώπου κοινής αποδοχής για τη δημαρχία. Προσέξτε τώρα τι πάνε να μας περάσουν. Λέει δικαιώνουν οι εξελίξεις το Γεραπετρίτη και τον Μπελέρη. Μα γίνεται ακριβώς το αντίθετο. Δικαιώνουν αυτούς που έλεγαν σας δουλεύει ο Ράμα ψηλό γαζί. Τι κοινής αποδοχής. Δηλαδή η Άγκυρα που βάζει τους εγκάθετους για δημάρχους έρχεται στη συνεννόηση με την Ελλάδα. Τι λένε, ρε παιδιά, μη στεναχωρέσουμε και την Ελλάδα τώρα. Ελάτε να βρούμε κάποιους κοινής αποδοχής. Αυτό μας λένε δηλαδή. Και πάνε να εμπιστευτούν τους Αλβανούς, τους συγκεκριμένους Αλβανούς, δεν λέω γενικώς Αλβανούς. Ξέρετε τη στάση μου για την Αλβανία ποια είναι. Εγώ λέω, αν λειτουργήσουμε σαν κανονικό κράτος, πρέπει με την Αλβανία να έχουμε στη χειρότερη περίπτωση καλές σχέσεις και στην καλύτερη στρατηγικές. Σαν κράτος όμως, όχι σαν αυτά που λένε να βρούμε άμεση αποφυλάκηση. Πίστευαν, λέει, ζητούσαν την αποφυλάκηση. Μα δεν την αποφυλακίζει, μετά τι κάνεις. Και να κλείσω το θέμα. Ακούστε. Διαβάζω ότι κάτι γίνεται στα Σκόπια, δεν ξέρω κατά πόσο είναι αλήθεια, ότι οι Αλβανοί κινούνται στη λογική της κωσοβοποίησης των Σκοπίων.
Να σας πω κάτι, η Αλβανία σε συνορεύουσες περιοχές κατοικούν οι Κωσοβάροι, Αλβανοί του Κωσόβου, οι Αλβανοί των Σκοπίων και είναι και κάποιοι μου φαίνεται στο Μαυροβούνιο λίγοι και στη Σερβία κάπου και στο Σαντζάκι κάτι λίγοι. Και θέλει να ενωθεί να κάνει τη Μεγάλη Αλβανία. Δεν κρίνω επί της ουσίας. Εξηγώ τι θέλει να κάνει. Η ίδια Αλβανία που ζητά δικαιώματα για τους Αλβανούς πολίτες και έχουν Αλβανοί πολίτες, ό,τι θέλουν κάνουν στα Σκόπια, πάει και λαιλατεί τις περιουσίες των Ελλήνων και κάνει αυτά τα κόλπα που κάνει εναντίον των Ελλήνων η ίδια η Αλβανία. Η ίδια η Αλβανία. Δηλαδή αν πάει τώρα η κυβέρνηση των Σκοπίων και αρχίζει και λαιλατεί περιουσίες και φιλέτα Αλβανών, τι θα κάνει η Αλβανία? Δεν θα αντιδράσει? Το ίδιο κάνει η Ελλάδα που δεν κάνει δηλαδή. Άρα γιατί το κάνει αυτός αφού δεν του αρέσει να το κάνω για τους δικούς του? Γιατί το κάνει στους δικούς μας, στους Έλληνες της Νότιας Αλβανίας, της Βορείου Ηπείρου? Το κάνει γιατί υπάρχει η κυρία Παπαδοπούλου και ο κύριος Γεραπετρίτης. Αυτοί δεν έχουν ως στόχο να εξυπηρετούν τα εθνικά συμφέροντα. Αυτοί έχουν ως στόχο να εξυπηρετούν τα συμφέροντα των συμμάχων που θέλουν την ενσωμάτωση των Δυτικών Βαλκανίων στους ευρωπαϊκούς και ανατοικούς θεσμούς για να μην ασκεί επιρροή η Ρωσία. Καλώς το θέλουν. Και πρέπει να γίνει αυτό εις βάρος των ηθικών μας συμφερόντων? Δεν κατάλαβα. Καλώς το θέλουν. Βεβαίως να ενσωματωθούμε όλοι, να γίνουμε μια χαρά. Γιατί να γίνει αυτό εις βάρος των συμφερόντων της ελληνικής μειονότητας της Βορείου Ηπείρου? Αυτό είναι το ζήτημα. Εντάξει, και μην μας παρουσιάζετε τώρα ότι δικαιώνονται. Όχι μόνο δεν δικαιώνονται όσοι δεν έχουν εμπιστοσύνη στο συγκεκριμένο δίδυμο της καταστροφής που έχει στα ενία της ελληνικής εξωτερικής πολιτικής. Τις φάπες που έρχονται από την Αλβανία και από την Τουρκία δεν τις μετράνε? Τη γαλάζια πατρίδα, την πατρίδα των εθέρων, δεν τις μετράνε και έχουν το θράσος να διαρρέουν στους δημοσιογράφους ότι είναι και δικαιωμένοι? Είμαστε ακόμα στο θέμα της εξωτερικής πολιτικής. Είχαμε μία σύνοδο στο ΝΑΤΟ, οι διευθυντές αμυντικής πολιτικής του ΝΑΤΟ. Είχαν την ιαρινή συνάντηση στο αρχηγείο της Συμμαχίας στις Βρυξέλλες, αντάλλαξαν απόψεις στο θέμα της βοήθειας που λαμβάνει η Ουκρανία και συζήτησαν και άλλα θέματα, προκειμένου να πάμε λίγο στη βοήθεια. Ο Γενικός Διευθυντής Πολιτικής Εθνικής Άμυνας και Διεθνών Σχέσεων του Υπουργείου Εθνικής Άμυνας, πρέσβης επιτιμή κ. Μιχαήλ Σπινέλης, ο οποίος εκπροσώπησε την Ελλάδα στους Διευθυντές Αμυντικής Πολιτικής του ΝΑΤΟ στη σύνοδό τους, διαβεβαίωσε τους ομολόγους του ότι η χώρα μας θα συνεχίσει την υποστήριξή της σε όλα τα επίπεδα στο πλαίσιο των δυνατοτήτων της. Με τέτοια δήλωση αφήνεις όχι το παράθυρο ανοιχτό, την πόρτα ορθά ανοιχτή να έρθει να σου ζητήσει φέρε F-16, Δεν κατάλαβα. Η Ελλάδα, η δήλωση κανονική είναι η εξής. Η Ελλάδα είναι η μοναχική χώρα του ΝΑΤΟ που απειλείται η εδαφική της ακεραιότητα. Πάρτε και ένα χάρτη της γαλάζιας πατρίδας έτσι για σουβενίρ, και αποτελεί αντισυμμαχική ενέργεια να ζητείτε από την Ελλάδα να δώσει όπλα και να αποδυναμώσει την εθνική της άμυνα, αντί το ΝΑΤΟ να κάνει μια ειδική σύνοδο για να υποστηρίξει την Ελλάδα έναντι της τουρκικής επιθετικότητας. Αυτή είναι η λογική. Τι είναι αυτά τα ραγιαδίστικα που μου λέτε? Τι είναι αυτά τα ραγιαδίστικα? Γιατί δεν μιλάτε για την απειλή της Ελλάδας? Συγγνώμη, δεν αφορά το ΝΑΤΟ η αμφισβήτηση της εθνικής κυριαρχίας εμπράκτος μέσα από τα σχολεία μιας χώρας μέλος του ΝΑΤΟ από μια άλλη χώρα μέλος του ΝΑΤΟ? Δεν την αφορά? Γιατί δεν τίθεται ενώπιον όλων? Να πάρουν όλοι να αναλάβουν τις ευθύνες τους όλοι. Μετά θα πούμε το θέμα. Να περάσουμε τώρα λίγο στην Κύπρο. Κύπρος. Πέραν του ότι έχουν συμπληρωθεί 50 χρόνια, εννοώ στη διάρκεια του έτος είμαστε 50 χρόνια από την εισβολή και κατοχή. Συμπληρώνεται στις 20 Ιουλίου, αλλά το 2024 είναι επετειακό για την εισβολή της Τουρκίας. 50 χρόνια, μισός αιώνας, που θα έπρεπε η Ελλάδα, όπως είπε ο Σαμαράς, ακούστε, έχετε κάθε δίκαιο να ασκείτε κριτική, να ασκούμε κριτική στον οποιοδήποτε και στον Αντώνη Σαμαρά. Άλλα μας λες τώρα,
Γιατί δεν τα έκανε όταν είσαι ο πρωθυπουργός, γιατί δεν καθόρισες ΑΟΣ με την Κύπρο? Δίκιο έχετε. Αλλά και αυτά που είπε είναι σωστά και έχει σημασία. Έστω και κατόπιν εορτής έχουν τη σημασία τους. Είπε λοιπόν, η Ελλάδα έπρεπε, καταρχάς δεν το είπε πρώτα αυτός, το είπαμε εμείς πρώτοι αυτό. Πρώτη, ότι θα έπρεπε να εκμεταλλευτούμε το 2024 η κυρία Παπαδοπούλου και ο κύριος Γεραπετρίτης να κόψουν τα τηλέφωνα με τους έξω και να σκύψουν να δουν τα εθνικά μας ζητήματα και να διεθνοποιήσουν το ζήτημα των 50 χρόνων της παράνομης κατοχής της Τουρκίας στην Κύπρο. Να διεθνοποιηθεί με εκδηλώσεις, με βιβλία, με φυλάδια, με ντοκιμαντέρ, με επισκέψεις, δεν ξέρω με τι. Αυτό θα έπρεπε να είναι πρώτη στο στόχος της Ελλάδας. Αν θέλει η Αθήνα, ειδικά που έχει τις ευθύνες της προδοσίας κάτω, να επανορθώσει έστω και εν μέρη. Εν πάση περιπτώσει, η Κύπρος κινδυνεύει, εκτός από τον Ατήλα, κινδυνεύει από έναν ιδιότυπο Ατήλα, που δεν είναι, εν μέρη είναι σχεδιασμένος από την Τουρκία. Ατήλας 3 είναι το μεταναστευτικό, αλλά και η αποσταθεροποίηση της Μέσης Ανατολής είναι από μόνη της μια απειλή για την Κύπρο. Είδατε τι είπε χθες ο εκπρόσωπος του στρατού του Ισραήλ στην Λένα Αργύρη, στην Καθημερινή. Λέει, δεν παίχτηκε, λέει, η κύρια φάση με το Ιράν, θα το κοπανίσουν το Ιράν. Εάν πάμε λοιπόν σε μια κλιμάκωση του πολέμου και αποσταθεροποιηθούν και πλήρως και η Συρία και ο Λίβανος, τότε θα απειληθεί η ύπαρξη ολοκληρωτικά της Κυπριακής Δημοκρατίας. Η ύπαρξή της. Διότι είναι νησί, όσοι πηγαίνουν δεν μπορούν να φύγουν, όσοι έρχονται στη Βουλγαρία, τη Ρουμανία, την Ελλάδα, με κάποιο τρόπο κάποιοι μπορούν και φεύγουν. Υπάρχει ξηρά. Εκεί δεν υπάρχει. Και επειδή ο Λίβανος είναι αυτή τη στιγμή ο αδύναμος κρίκος, ο πρόεδρος της Κυπριακής Δημοκρατίας, Νίκος Χριστοδουλίδης, μαζί με την Ούρσουλα Φόντερ Λάιεν, επισκέφθηκαν τη Βηρητό, έκαναν συμφωνία. $1 δισεκατομμύριο από το 24 μέχρι το 27 θα δοθεί στο Λίβανο. Έχουν δοθεί άλλα 2,5 δισεκατομμύρια από την Ευρώπη, ο οποίος φιλοξενεί το 50% του πληθυσμού της σε πρόσφυγες, κυρίως πρόσφυγες. Και Παλαιστίνιους, χρόνια τώρα, δεκαετίες τώρα και Σύριους. Προσέξτε, το 50%. Η Τουρκία έχει το 6%, το 5% του πληθυσμού της και έχει πάρει πάνω από 10 δις. Ο Λίβανος έχει το 50%. Δηλαδή σαν να είχε η Τουρκία 40 εκατομμύρια πρόσφυγες. Και δεν μιλάει ο ταλέπορος ο Λίβανος. Γιατί? Γιατί δεν απειλεί την Ευρώπη, απειλεί μόνο την Κύπρο. Εν πάση περιπτώσει, και δεν το εργαλειοποιεί ο Λίβανος όπως το εργαλειοποίησε με τον πιο στιγνό τρόπο το καθεστώς Ερντογάν. Το Ισλαμοναζιστικό καθεστώς Ερντογάν, και θα καταλάβετε γιατί το αποκαλώ έτσι σε λίγο. Πήγαν λοιπόν εκεί και έχω διαβάσει ό,τι συμφωνήθηκε, δεν χρειάζεται τώρα να πούμε λεπτομέρειες. 1 δισεκατομμύριο θα ενισχυθεί ο στρατός, θα ενισχυθούν οι αρχές ασφαλείας, ακτοφυλακοί, για να μπορούν να επιτηρούν τις ακτές. Θα γίνει συνεργασία και στο θέμα της ανταλλαγής πληροφοριών για να χτυπήσουν και τα κυκλώματα, και έτσι προσδοκά η Κυπριακή Δημοκρατία να αντιμετωπίσει αυτό το μείζον πρόβλημα που λέγεται προσφυγικό πάλο μεταναστευτικό. Να πούμε ότι ο Χριστοδουλίδης αποφάσισε δεν θα γίνονται δεκτές πλέον αιτήσεις προσφύγων από τη Συρία για άσυλο. Τέλος. Γιατί? Γιατί έχει φτάσει το 7% του συνόλου του πληθυσμού. Προσέξτε, όχι οι ξένοι που κατοικούν, οι αιτούντες άσυλο. Πού θα πάει αυτή η ιστορία? Έχουμε από πάνω το έγκλημα πολέμου που κάνει ο Ερντογάν και δεν μιλάει κανένας. Από εδώ δεν μιλάει κανένας. Γιατί δεν τον καταγγέλουν? Γιατί δεν τον καταγγέλουν στο Διεθνές Ποινικό Δικαστήριο? Δεν είναι έγκλημα πολέμου η δημογραφική αλλίωση? Γιατί δεν τον καταγγέλουν και για αυτό που κάνει στο Αφρίν το έγκλημα πολέμου? Δεν είναι στο Αφρίν η εθνοκάθαρση? Γιατί δεν καταγγέλουν τον Αλίεφ και τον Ερντογάν για αυτή την εθνοκάθαρση που έκαναν στο Ναγκόρνο Καραμπάχ? Εντάξει, το Ισραήλ κάνει ό,τι κάνει, το καταγγέλουν, καλά κάνουν, γιατί δεν καταγγέλουν και την Τουρκία και την αφήνουν να κάνει αυτό που θα δείτε παρακάτω. Λοιπόν, άρα μπράβο στην Κυπριακή Δημοκρατία,
Η παρουσία δε και της Προέδρου της Ευρωπαϊκής Επιτροπής δεν είναι μόνο συμβολική, είναι και ουσιαστική. Μακάρι η Ευρωπαϊκή Ένωση να σταθεί στο ύψος των περιστάσεων και να βοηθήσει την Κυπριακή Δημοκρατία, διότι μέχρι τώρα δεν μπορούμε να πούμε ότι έχει κάνει όλα όσα θα μπορούσε και έπρεπε να κάνει σε σχέση με τη συνεχιζόμενη κατοχή, παράνομη κατοχή. Η Τουρκία αρνείται να εφαρμόσει την Τελωνειακή Ένωση. Κατά την άποψή μου έπρεπε να ακυρωθεί η Τελωνειακή Ένωση της Ευρωπαϊκής Ένωσης με την Τουρκία, όσο δεν εφαρμόζει την Τελωνειακή Ένωση με την Κύπρο. Έπρεπε να σταματήσει να λειτουργεί. Και άμα θέλει μετά να μην αναγνωρίσει την Τουρκία, την Κύπρο. Επίσης, είχαμε μια εξέλιξη η οποία μπορούμε να τη χαρακτηρίσουμε θετική. 4 βουλευτές και από τα 2 κόμματα στις ΗΠΑ, ενώ και από το Δημοκρατικό και από τους Ρεπουμπλικάνους, Γκάς Μπιλιεράκης, Κρίς Πάπας, Ντίνα Τίτους και Νικόλ Μαλιωτάκη, κατέθεσαν δικομματικό νομοσχέδιο με τίτλο «Νόμος για τον τερματισμό του κυπριακού εμπάργου». Υπόψη είναι ότι οι ΗΠΑ από το 1988, αν δεν κάνω λάθος, είχαν επιβάλει εμπάργο στην Κυπριακή Δημοκρατία. Δεν φτάνει που είχαν παίξει πρωταγωνιστικό ρόλο με αυτόν που είχε τη διαολική ψυχή, τον Γκίσιγκερ, γιατί πραγματικά ήταν ένας διάβολος μεταμορφωμένος σε άνθρωπο, βουτυγμένα τα χέρια του με αίμα, και το έχω ξαναπεί. Δεν μπορούν να είναι υπερήφανοι οι Έλληνες εισαγγελείς στην Κύπρο και στην Ελλάδα που δεν εξέδωσαν ένα διεθνές ένταλμα σύλληψης εναντίον του. Δεν μπορούν να είναι υπερήφανοι. Τι φοβάστε, να μην σας χαλάσουν το μητρό? Λοιπόν, και δεν φτάνει που έβαλαν τους Τούρκους στο νησί, έβαλαν στην Κυπριακή Δημοκρατία το 1988 και εμπάργο. Και αναγκάστηκε η Κυπριακή Δημοκρατία για να ενισχύσει την εθνική φρουρά, έπαιρνε από εδώ και από εκεί όπλα. Σε όσους τις πουλούσαν. Οι μόνοι πουλούσαν και οι Γάλλοι, αλλά αυτοί που έδωσαν ουσιαστικά όπλα, δηλαδή άρματα TAF-80, επιθετικά ελικόπτερα και αντιαεροπορικά, S-300, μην βλέπετε που ο Σιμίτης πρόδωσε για δεύτερη φορά την Κύπρο και τους πήραμε στην Κρήτη, S-300 και άλλα αντιαεροπορικά έδωσε στην εθνική φρουρά. Γιατί? Για να είναι σε θέση η εθνική φρουρά να αντιμετωπίσει τα 40.000 στρατεύματα κατοχής που είναι στην Κύπρο. Τώρα λοιπόν άρχισαν να πιέζουν από το 2019 οι Αμερικανοί την απορροσοποίηση της εθνικής φρουράς. Δηλαδή, και κάναν το έγκλημα, βάλαν τους κολότουρκους πάνω στο νησί και τώρα θέλουν, εννοώ έτσι χαρακτηρίζω αυτούς που είναι στο νησί, όχι γενικά εννοώ τους εισβολείς, αυτούς που κατέχουν παράνομα το έδαφος της Κυπριακής Δημοκρατίας. Τώρα λοιπόν και βάλαν και εμπάργο στην Κυπριακή Δημοκρατία. Ψηφίστηκε ένας νόμος το 2019 που λέγεται East Med Act, νόμος για την ασφάλεια και την ενεργειακή συνεργασία στην Ανατολική Μεσόγειο, που λέει όπως αναφέρεται, η κατάργηση της ετήσιας ανανέωσης της άρσης του εμπάργου προωθεί τα συμφέροντα ασφάλειας των ΗΠΑ στην Ευρώπη με το νομοσχέδιο το καινούριο, με δεδομένο ότι συμβάλλει στη μείωση των υφισταμένων εξαρτήσεων σε αμυντικό υλικό που έχει η Κύπρος από χώρες που δημιουργούν προκλήσεις στα συμφέροντα των ΗΠΑ. Δηλαδή, λέει να άρεται το εμπάργο στην Κυπριακή Δημοκρατία, να μπορεί να εξοπλιστεί για να δώσει τα ρωσικά συστήματα τα οποία δεν τα δίνετε εσείς. Αυτό σαν να τους λέει. Και θέλουν πλέον να άρσει το εμπάργο και μετά από 5 χρόνια που θα ξανακριθεί να ακυρωθεί εντελώς. Είχαμε και μία άλλη σχετικά αρνητική εξέλιξη στην Κύπρο. Ξέρετε, η Chevron έχει πάρει από την Noble Energy το κοίτασμα Αφροδίτη, το οποίο κοίτασμα Αφροδίτη έχει 4,2 τρισεκατομμύρια κυβικά πόδια φυσικό αέριο. Και εκεί υπάρχουν ζητήματα στην ανάπτυξη του κοιτάσματος, έτσι λέγεται η εκμετάλλευση. Έχουν υποβάλει για δεύτερη φορά ένα σχέδιο, το απέρριψε η Κυπριακή Δημοκρατία, τους έδωσε άλλους 6 μήνες να επανέλθουν. Πάντως από το 10 σχεδόν που είναι εκεί, έχουν πέρασει 14 χρόνια και ακόμα φυσικό αέριο στην Κύπρο δεν είδαμε. Τι παιχνίδια παίζονται πραγματικά εγώ δεν ξέρω.
Τώρα η Κύπρος έπρεπε να έχει φυσικό αέριο, τουλάχιστον για ηλεκτροδότηση, για παραγωγή ενέργειας και ό,τι περισσεύει να το πουλάει. Λοιπόν, σας υποσχέθηκα να κάνουμε μία αναφορά σε αυτό το κόλπο που ετοιμάζει η Τουρκία στα βιβλία της ιστορίας παύλα γεωγραφίας της 12ης τάξης, να διδάσκεται το θέμα της θαλάσσιας γεωπολιτικής της Τουρκίας και της γαλάζιας πατρίδας. Το έχουν βάλει αναρτήσεις στο Υπουργείο Παιδείας όλο το πρόγραμμα, το έχω μεταφράσει. Να δούμε τώρα, είναι μεγάλο, δεν έχουμε χρόνο, θα σας πω τώρα τη ραχοκαλιά του. Και είναι σε διαβούλευση για μία εβδομάδα. Από Δευτέρα μάλλον θα γίνει πλέον, θα θεωρηθεί εγκεκριμένο, δεν ξέρω αν θα λάβουν υπόψη κάποιες παρατηρήσεις. Και μετά μας είπε ο Υπουργός Παιδείας της Τουρκίας, ο κύριος Γιουσούφ Τεκίν, ότι πλέον θα τυπωθούν τα βιβλία και αυτό θα γίνει εκπαιδευτική πολιτική της τουρκικής δημοκρατίας. Έδωσε συνέντευξη χθες το βράδυ και είπε πράγματα και θάματα. Για να δούμε τι είπε τα βασικά. Στον τηλεοπτικό σταθμό Alpha News. Λέει λοιπόν, η γαλάζια πατρίδα, η οποία είναι η κόκκινη γραμμή της ανεξαρτησίας μας, τώρα εντάχθηκε στη διδακτέα ύλη. Προσέξτε εδώ. Η κόκκινη γραμμή της Ελλάδας, όπως εκφράστηκε διαστόματος του κυρίου Γεραπετρίτη, είναι, λέει, τα 6 μίλια. Δίνοντας, και αυτό το είπε μεσούσης της κρίσης του Ορούτς Ρέις, θυμάστε έτσι, αλώνιζε επί 3 και πλέον μήνες με βάση το διεθνές δίκαιο ελληνική υφαλοκρηπίδα, έφτασε στα όρια του Καστελορίζου και η Ελλάδα δεν έκανε τίποτα εκτός από την επακούμβηση, τίποτα για να το σταματήσει, επί 90 τόσες μέρες. Επί 90 τόσες μέρες. Εντάξει, παραβίαση. Και αντί τότε να βγει να πει κάτι στον ελληνικό λαό, στην ουσία έθαψε τα συμφέροντά μας, τα κυριαρχικά μας δικαιώματα ο κύριος Γεωαπετρίτης με μία δήλωση που δεν θα έκανε ούτε Τούρκος πολιτικός, ότι η κόκκινη γραμμή της Ελλάδας είναι τα 6 μίλια. Όταν το λες αυτό, σαν να λες τον άλλον, τα 6 μίλια είναι εθνική κυριαρχία και δεν είναι κόκκινη γραμμή, είναι συνταγματική υποχρέωση όλων των Ελλήνων, πολιτικών, στρατιωτικών, πολιτών, να υπερασπίζονται την εθνική κυριαρχία. Είναι εθνική κυριαρχία, τι κόκκινη γραμμή μας λες? Και σαν να λες τον άλλον, δεν υπάρχουν κυριαρχικά δικαιώματα, κάνε ό,τι θέλεις. Και εδώ τι μας λέει αυτός? Τι μας λέει αυτός, προσέξτε. Η γαλάζια πατρίδα, η οποία είναι η κόκκινη γραμμή της ανεξαρτησίας μας, τώρα εντάχθηκε στη διδακτέα ύλη. Θα δείτε τώρα τι. Στη διδακτέα ύλη τονίστηκε η σημασία της ανάγκης προστασίας και υπεράσπισης των δικαιωμάτων και των συμφερόντων της χώρας μας, τα λέει ο Υπουργός αυτά, η οποία περιβάλλεται από θάλασσες από τρεις πλευρές και έχει μια εσωτερική θάλασσα, ενώ εντάχθηκε η αξία της γαλάζιας πατρίδας στη γεωπολιτική της χώρας όσον αφορά τα σύνορα στη θάλασσα των νήσων. Πάει και το Αιγαίο. Έφυγε η λέξη Αιγαίο, τους ενοχλεί. Τον Εύξηνο Πόντο, τη Μεσόγειο και τη θάλασσα των Μαρμαρά. Από τις ρίζες μας ατενίζουμε το μέλλον. Αυτά είπε ο Τέκιν. Υπόψη ότι οι Τούρκοι έχουν χαρακτηρίσει, το χάρτη τον ξέρετε, από τον 25ο και ολόκληρη την Κύπρο, κάνανε ένα πι στην Κύπρο, ούτως ή άλλως την έχουν, θεωρούν ότι την έχουν, και λέει ότι αυτό είναι πατρίδα, δηλαδή σκληρή κυριαρχία σημαίνει πατρίδα, και είναι η θάλασσα, η γαλάζια πατρίδα είναι η θάλασσα και η πατρίδα των εθέρων είναι η άνωθεν της γαλάζιας πατρίδας, ο άνωθεν της γαλάζιας πατρίδας εναέριος χώρος. Περιμένετε τώρα. Το νέο εκπαιδευτικό πρόγραμμα, λέει, έχει τίτλο «Το εκπαιδευτικό μοντέλο του αιώνα της Τουρκίας». Η Τουρκία θεωρεί τον 21ο αιώνα της Τουρκίας, γιατί στη διάρκεια αυτού του αιώνα, αν εφαρμοστούν τα προγράμματα του Ερντογάν, η Τουρκία θα μπει μέσα στις 5-6 μεγαλύτερες χώρες του κόσμου. Και επειδή θα έχει τη μεγαλύτερη ανάπτυξη και τη μεγαλύτερη επέκταση στις γειτονικές χώρες, θα ονομαστεί ο αιώνας της Τουρκίας από όλο τον κόσμο. Λέει,
είναι η φυσική μας συνέχεια, λέει η γαλάζια πατρίδα, ο φυσικός μας σύμμαχος, λέει ο Υπουργός Παιδείας. Με την έγκριση των επιτροπών εντάχθηκαν στο εκπαιδευτικό πρόγραμμα στη διδακτέα ύλη. Και το αναφέρω επίσης επειδή συζητήθηκε πολύ η έννοια της γαλάζιας πατρίδας, η περιοχή που είναι ο φυσικός σύμμαχος της Τουρκίας. Αυτά υπάρχουν πλέον μέσα στο εκπαιδευτικό μας πρόγραμμα. Αυτά, ναι, είναι νέα βήματα. Όταν ολοκληρωθεί η περίοδος διαβούλευσης, τη Δευτέρα τελειώνει, η Επιτροπή θα οριστικοποιήσει το πρόγραμμα, θα τυπωθούν βιβλία και θα ξεκινήσει η ενημέρωση των καθηγητών. Θα είναι η νέα περίοδος στην εκπαιδευτική ιστορία της Τουρκίας. Τώρα, πάμε να δούμε. Ο χάρτης θα υπάρχει στα βιβλία και ο χάρτης και θα προβάλλεται στα σχολεία, όπως προβλέπει η νέα διδακτέα ύλη που αποφάσισε το Τουρκικό Υπουργείο Παιδείας. Αν έλεγε μόνο γαλάζια πατρίδα, θεωρητικά θα μπορούσε να είναι οτιδήποτε. Όμως με το χάρτη πλέον δείχνουν τα δικαιώματα σε συγκεκριμένη περιοχή της Τουρκίας, δικαιώματα σε εισαγωγικά, έτσι. Λοιπόν, για πέστε μου τώρα εσείς. Εδώ σε αυτή την εκπομπή και σε άρθρα μου έχω ρωτήσει, έχει κάνει η Ελλάδα ένα διάβημα από τότε που αυτό το κόλπο, αυτή η αθλιότητα που λέγεται γαλάζια πατρίδα άρχισε να κυκλοφορεί είτε σε δηλώσεις, είτε φωτογραφίες του Ερντογάν, είτε ασκήσεις γαλάζια πατρίδα? Έχει κάνει ένα διάβημα στην Τουρκία? Έχει ενημερώσει τους συμμάχους μας στο ΝΑΤΟ ενώπιον όλων? Και νομίζω ότι ο Μητσοτάκης στο Κογκρέσο το χάρτη αυτόν τον έδειξε και έκανε εντύπωση. Γιατί δεν μοιράζεται ένα χάρτη μια μέρα όπως είναι όλοι στο ΝΑΤΟ? Πάρτε και ένα χάρτη και πέστε μας εσείς, είναι αυτό συμμαχία? Είναι αυτό το σούργελο που λέγεται Τουρκία, είναι σύμμαχος χώρα? Γιατί δεν βάζουμε πρώτων ευθυνών τους συμμάχους? Να σας πω γιατί. Διότι φοβούνται να υψώσουν το ανάστημά τους ως εκπρόσωποι μιας κανονικής χώρας. Έχουν μάθει να σέρνονται στα γόνατα όπως τους εντέλλονται οι έξω. Αυτό είναι. Γιατί δεν το κάνουν λοιπόν? Για να δείτε τώρα, συνεχίζεται η ξεφτύλα. Λοιπόν, ο Ερντογάν σήμερα μίλησε στην Τουρκία σε μία, για να δούμε πού ακριβώς, στο Προεδρικό Μέγαρο, στους συμμετέχοντες στο Εργαστήριο Ανάπτυξης Ικανοτήτων και Εκπαίδευσης της Διεθνούς Δημοκρατικής Ένωσης. Τρέχα γύρευε. Διεθνής Δημοκρατική Ένωση στην Τουρκία. Και λέει ότι εμείς έχουμε τη σημαία του Ισλάμ, διάφορα είπε, θα πω τα βασικά παρακάτω. Η Ευρώπη, σύμφωνα με τον Τούρκο πρόεδρο, έχει κυριευθεί από την νεοναζιστική τρομοκρατία. Προσέξτε, ο πρόεδρος μιας χώρας που έχει κάνει 3 γενοκτονίες και είναι σε εξέλιξη η 4η γενοκτονία εναντίον των Κούρδων, έκαναν πρόσφατα την εθνοκάθαρση των Αρμενίων, κάνουν την εθνοκάθαρση στο Αφρίν, ο πρόεδρος μιας χώρας, γενοκτόνου χώρας, ο ίδιος εμφορείται από μια ιδεολογία, τρόπος του λέγει δηλαδή, Ισλαμοναζιστική, κατηγορεί την Ευρώπη, η οποία Ευρώπη, προσέξτε, έχουμε πρωθυπουργό στην Βρετανία, ο οποίος είναι Ινδικής καταγωγής. Στη Σκωτία είχαμε ένα, νομίζω ότι ήταν Παλαιστίνιος, παραιτήθηκε προχθές. Έχουμε βουλευτές, ξένους, Τούρκους, στις ευρωπαϊκές χώρες, εν πλήρη δημοκρατία. Αυτό στη χώρα του έχει εξοντώσει οτιδήποτε δεν είναι τουρκικό, Έλληνες, Αρμένιους και Ασσύριους, είναι ο εκφραστής της εθνοκάθαρσης και της γενοκτονίας και κατηγορεί τη δημοκρατική Ευρώπη με όλα τα προβλήματά της. Δεν μπορεί να την κατηγορήσει ως ναζιστική, την κατηγορεί γιατί, θα δείτε παρακάτω τώρα. Η Ευρώπη, λέει, έχει κυριευτεί από την νεοναζιστική τρομοκρατία που συχνά κρύβεται πίσω από την ελευθερία της σκέψης και απειλεί τη ζωή και την ακεραιότητα των Τούρκων και όλων των μουσουλμάνων και των μεταναστών. Επειδή κάποιοι καίνε το Κοράνι, λέει, αυτό κρύβεται πίσω από την ελευθερία της σκέψης. Ο Ερντογάν υποστηρίξει ότι στόχος της Δύσης είναι πάντα η Τουρκία. Άμα ήταν στόχος της Δύσης η Τουρκία, θα ήταν 7 κομμάτια τώρα η Τουρκία. Ο μεγάλος προστάτης της Τουρκίας είναι η Δύση. Αυτή να ανάβεται κεριά. Σήμερα περίπου 7 εκατομμύρια δικών μας ανθρώπων, Τούρκων πολιτών, ζουν στην Ευρώπη. Σχεδόν η μισή διαμένουν στη Γερμανία.
οι πολίτες μας αντιμετωπίζουν δυσκολίες στην άσκηση των δικαιωμάτων τους εδώ και πολλά χρόνια. Δεν μπορούμε να μείνουμε σιωπηροί σε τέτοια γεγονότα. Η προστασία των δικαιωμάτων των συμπατριωτών μας είναι ένα από τα πρωταρχικά καθήκοντα του κράτους μας. Αλλά η προστασία των δικαιωμάτων των Κούρδων στην Τουρκία δεν την αναγνωρίζουμε και άλλο έχει, θα σας πω τώρα μετά. Οι περισσότερες επιθέσεις εναντίον μουσουλμάνων και μεταναστών συγκαλύπτονται κατά την έρευνα. Σήμερα η νεοναζιστική τρομοκρατία που τροφοδοτείται από το μίσος κατά των Τούρκων και των μουσουλμάνων έχει φτάσει σε ένα επίπεδο που απειλεί τη ζωή και την περιουσία του λαού μας. Στη Γερμανία δηλαδή η περιουσία του λαού μας. Είναι ντροπή και σκάνδαλο για τις δυτικές δημοκρατίες. Ενώ εσύ, όλοι οι πολιτικοί σκέφτονται πώς να επιτεθούν πρώτα στην Τουρκία. Και λέει τώρα ότι όλοι κλείνετε τα μάτια σας στο Ισραήλ, εμείς λέει έχουμε πει αυτά που γίνονται, όλοι φοβάστε τους σιωνιστές, φοβάστε το Ισραήλ. Λέει, ό,τι και να κάνετε, ο αντισημιτικός λεκές δεν θα μας λερώσει. Όπως ακριβώς αντιτιθέμενα στην ξενοφοβία και στο ρατσισμό, έτσι απορρίπτουμε και τον αντισημιτισμό. Στόχος μας είναι μόνιμη κατάσταση στη Γάζα κτλ. Λοιπόν, και προχωράμε και λέει για τους... συγγνώμη, γιατί αυτό είναι ίσως το σημαντικότερο. Προσέξτε εδώ. Παρακολουθούμε με προσοχή την υποκριτική πολιτική όσων μας δίνουν μαθήματα ελευθερίας στη σφαγή της Γάζας την ώρα που παρακολουθούν τους θανάτους 35.000 Παλαιστινίων. Δεν είπαν ούτε μια φράση για τους περισσότερους από 1.400 δημοσιογράφους που έχασαν τη ζωή τους. Οι περισσότεροι δημοσιογράφοι που σκοτώθηκαν είναι στη φυλακή, είναι στην Τουρκία εντωμεταξύ. Με εξαίρεση στη Γάζα. Το Ισραήλ μετέτρεψε νοσοκομεία, ζαμιά και εκκλησία σε ερείπια, στοχεύουν σχολεία και ανθρώπους που περίμεναν στην ουρά για φαγητό, διέπραξαν μαζικές δολοφονίες. Δεν υπήρξε ούτε μια γενναία καρδιά να πει στο Ισραήλ φτάνει πια. Και, προσέξτε τώρα, και συνεχίζουν να τη στηρίζουν διπλωματικά και στρατιωτικά το Ισραήλ. Ευσυνείδητοι φοιτητές και ακαδημαϊκοί σε ορισμένα πανεπιστήμια αναγνωρισμένο κύρους αντιδρούν στη σφαγή. Εκτίθενται στη βία και τα βασανιστήρια. Πριτάνες και ακαδημαϊκοί απολύονται και λιντσάρονται. Αυτοί που θεωρούνται απόστολοι της δημοκρατίας δεν λένε ούτε λέξη για τα γεγονότα αυτά. Λοιπόν, προσέξτε εδώ τι λέει. Καταδικάζει τις διώξεις φοιτητών και καθηγητών στις ΗΠΑ. Προσέξτε, ποιος? Ο Ερντογάν που χθες Πρωτομαγιά απαγόρευσε τις ειρηνικές συγκεντρώσεις των κομμάτων. Προσέξτε, αυτός που απαγορεύει απλές συγκεντρώσεις διαδηλώσεις, πού να τολμήσουν φοιτητές στην Τουρκία να κάνουν κατάληψη σε πανεπιστήμιο? Θα κάψουν το πανεπιστήμιο οι Τούρκοι με άρματα και F-16. Μιλώ για θράσος, δεν υπάρχει. Και όλα αυτά ξέρετε γιατί γίνονται? Γιατί τους χαϊδεύει η Δύση. Αυτή είναι όλη η ιστορία. Και το Ισραήλ τους χάιδευε. Όταν λέγαμε στο Ισραήλ να αναγνωρίστε τη γενοκτονία, γελούσαν μαζί μας που έκαναν οι Τούρκοι. Τώρα θα δείτε παρακάτω τι γίνεται. Γιατί ό,τι κάνουμε, λέει, το βρίσκουμε μπροστά μας. Ό,τι κάνουμε το βρίσκουμε μπροστά μας. Να μην πω τι γίνεται με τη θάλασσα και με το κουτάλι, έτσι. Όταν ζητούσαμε τους Ισραηλινούς, εσείς ελάτε μαζί να ενωθούμε, να καταδικάσουμε τις γενοκτονίες, όχι, λέει, είναι δικιά μας διαφορετική. Διαφορετική, φάτε την τώρα από την Τουρκία. Για να δείτε τώρα τι γίνεται. Διαφορετική. Ο Φιντάν έδωσε κοινή συνέντευξη τύπου με τον Υπουργό Εξωτερικών της Ινδονησίας, το Ρέτνο Μαρσούντι. Μουσουλμανική χώρα με 200 τόσα εκατομμύρια, έτσι, μεγάλη χώρα. Είπε τα όσα είπε όλα, ήταν για το μουσουλμανική χώρα, είπαμε, η Ινδονησία. Και είναι από αυτές που συντάσσονται με την Τουρκία στο όραμά της Τουρκίας σε εισαγωγικά να γίνει ηγέτιδα δύναμη στο μουσουλμανικό κόσμο. Λέει λοιπόν, λέει τα όσα λέει για για την επίθεση του Ισραήλ στη Γάζα και τα όσα συμβαίνουν εκεί, τα έχουμε πει. Και προσέξτε αυτό που η ανθρωπότητα δοκιμάζεται στη Γάζα. Οι επιθέσεις του Ισραήλ στη Γάζα κρίνονται και καταδικάζονται κατά συνείδηση. Αναμφίβολα, οι επιθέσεις αυτές πρέπει να κριθούν και σε νομικό επίπεδο. Εδώ ερχόμαστε στο ζουμί, που αν είχαν καταδικάσει τη γενοκτονία το Ισραήλ, τότε που διέπραξε, αν την είχαν αναγνωρίσει,
που διέπραξε η Τουρκία, τώρα θα ήταν διαφορετικά τα πράγματα. Προσέξτε. Αναμφίβολα, οι επιθέσεις αυτές πρέπει να κριθούν και σε νομικό επίπεδο. Υπάρχουν συνεχιζόμενες διαδικασίες στο Διεθνές Δικαστήριο των Ηνωμένων Εθνών. Αμέσως μετά την αίτηση της Νότιας Αφρικής, σημειώσαμε στη δήλωσή μας 3 Ιανουαρίου του 2024 ότι χαιρετίζουμε την αίτηση. Υπήρξε μια οδηγία που δόθηκε από τον Ερντογάν για να δούμε πώς θα αντιδράσει η διεθνής κοινότητα στην αίτηση της Νότιας Αφρικής και πώς πρέπει να παρέμβει η Τουρκία. Από την πρώτη μέρα συνεχίσαμε μια αμφίδρομη εργασία για το θέμα αυτό. Πρώτον, συναντηθήκαμε με τους νομικούς. Δεύτερον, ανταλλάξαμε σοβαρές απόψεις με μέλη της διεθνούς κοινότητας. Δηλαδή έδωσαν εντολή στους νομικούς να δουν πώς θα παρέμβει η Τουρκία, να στηρίξει δηλαδή το αίτημα της Νότιας Αφρικής και πώς θα συνεργαστεί η Τουρκία με άλλες χώρες. Λέει, την τελευταία περίοδο στο νομικό μέτωπο οι δικηγόροι του Υπουργείου Εξωτερικών, το Υπουργείο Δικαιοσύνης και οι καθηγητές στα πανεπιστήμια συνεργάστηκαν πολύ εντατικά. Παράλληλα με αυτό, έχουμε φέρει το έργο μας σε ένα συγκεκριμένο σημείο. Και ορισμένες χώρες είναι έτοιμες να πάρουν θέση στο θέμα αυτό. Έκανε λόμπι και στο Ριάντ, στον Οργανισμό Ισλαμικής Συνεργασίας και στις χώρες του Αραβικού Συνδέσμου, να πάνε μαζί. Τώρα λέει, μέχρι στιγμής όπως γνωρίζετε, μόνο 2 χώρες, η Νικαράγουα και η Κολομβία, έχουν πάρει συγκεκριμένη θέση στο θέμα αυτό και έχουν υποβάλει αίτηση να υποστηρίξουν την υπόθεση, την αίτηση της Νότιας Αφρικής. 3 χώρες που δεν είναι μουσουλμανικές, έτσι. Παρουσιάσαμε το αποτέλεσμα των αξιολογήσεων που κάναμε σήμερα στον Ερντογάν και θα ήθελα να το ανακοινώσω εδώ για πρώτη φορά τι απόφαση ελήφθη. Ως Τουρκία αποφασίσαμε να παρεύουμε στην υπόθεση που κατέθεσε η Νότια Αφρική κατά το Ισραήλ στο Διεθνές Δικαστήριο. Με αυτό το βήμα ελπίζουμε ότι η διαδικασία ενώπιον του Διεθνούς Δικαστηρίου θα προχωρήσει προς τη σωστή κατεύθυνση. Όπως έχω δηλώσει, εργαζόμαστε πάνω σε αυτή την αίτηση για πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα. Από τώρα και στο εξής, μετά τη λήψη αυτής της πολιτικής απόφασης από τον πρόεδρό μας, θα ολοκληρώσουμε την νομική μας εργασία αφού ανακοινωθεί σε όλο τον κόσμο. Θα συνεχίσουμε να εργαζόμαστε με όλες τις φιλικές και συμμαχικές χώρες για το τι περισσότερο μπορεί να γίνει σε αυτό το θέμα, ποιες χώρες μπορούν να κάνουν περισσότερες αιτήσεις. Όταν ολοκληρωθεί το νομικό κείμενο των εργασιών μας, θα υποβάλουμε την επίσημη αίτησή μας στο Διεθνές Δικαστήριο για να κάνουμε πράξη αυτή την πολιτική απόφαση. Ως Τουρκία θα συνεχίσουμε να στεκόμαστε στο πλευρό του Παλαιστινιακού λαού. Ξέρετε τι θέλει να κάνει η Τουρκία? Για να μην είναι μόνη της και εισπράξει την αντίδραση του όχι μόνο του Ισραήλ και του εβραϊκού παράγοντα, φάει καρπαζιές, θέλει να πάει μέτωπο με άλλες. Αυτό είναι οι Τούρκοι. Καταλάβατε, οι γενοκτόνοι. Πώς το είπαμε? Είπε ο Γάιδαρος στον πετεινό κεφάλα. Αυτό γίνεται τώρα. Και το Ισραήλ να καθίσει τώρα και να σκεφτεί αν έπραξε σωστά που δεν αναγνώρισε τη γενοκτονία που διέπραξε η Τουρκία εναντίον των Ελλήνων, των Αρμενίων και των Ασσυρίων. Λοιπόν, πάμε πιθανώς στο σημαντικότερο θέμα της απόψινής εκπομπής. Όχι από πλευράς εθνικού συμφέροντος, από πλευράς εθνικού συμφέροντος μακράν είναι το θέμα της γαλάζιας πατρίδας. Έτσι. Και με αυτό θα κλείσω. Μακράν. Και γιατί είναι μακράν? Διότι ο Έλληνας Πρωθυπουργός θα πάει στις 13 Μαΐου στην Άγκυρα και θα πετάξει το αεροπλάνο του στην πατρίδα των εθέρων της Τουρκίας, την ουράνια πατρίδα, πάνω από τη γαλάζια πατρίδα. Και θα πάει ο Έλληνας Πρωθυπουργός. Όταν πηγαίνεις, είναι σαν να το δέχεσαι. Δηλαδή θα τυπώσουν βιβλία οι Τούρκοι και τι πιστεύετε? Θα το βάλουμε στο τραπέζι των διαπραγματεύσεων να πούμε, ρε παιδιά, αν θέλετε πάρτε τα βιβλία πίσω, και θα βρεθεί ένας Τούρκος να πάρει τα βιβλία πίσω? Ποια είναι η λύση? Η λύση είναι να τους κάνουμε να πάρουν τα βιβλία, να τα κάνουν ρολό και να κάνουν αυτό που καταλαβαίνετε. Αυτή είναι η λύση. Δεν υπάρχει άλλη λύση. Ο ραγιαδισμός, τότε πέστε μας να φοράμε και φέσια από τώρα. Τι πηγαίνει να κάνει στην Άγκυρα ο Μητσοτάκης όταν ο άλλος τυπώνει βιβλία με τη γαλάζια πατρίδα, το μισό Αιγαίο τουρκικό? Για πέστε μου. Οι νεοδημοκράτες που είστε έτοιμοι να πάνε να τον ψηφίσετε κιόλας. Πέστε μου, τι να πάει να κάνει? Και πώς δικαιολογείται αυτό από το δίδυμο της συμφοράς του Υπουργείου Εξωτερικών, Γεραπετρίτης Παπαδοπούλου, με τις υποκλήσεις των Ερντογάν? Δεν τρεπόμαστε λίγο, λέω εγώ? Τέλος πάντων, γεωπολιτικά το πιο σημαντικό είναι αυτό, ότι τελικώς είχαν κάνει μια αντιπρόταση στο Ισραήλ,
την επεξεργάστηκαν η Αίγυπτος και το Κατάρ εξ όσων γνωρίζω και βγήκε μία πρόταση προς τη Χαμάς που μέχρι τώρα ούτε μπορούσαν να την ονειρευτούν. Είναι η προσωπική μου άποψη αυτή. Έχει 3 φάσεις, 40, 42 και 42 μέρες, δηλαδή 124 μέρες εκεχηρία. Και στο τέλος αυτής της περίοδου προβλέπεται μία περίοδος 5 ετών, όπου θα διαρκέσει η εκεχηρία υπό την προϋπόθεση ότι δεν θα ξαναδημιουργήσει στρατιωτικές δυνάμεις η Χαμάς. Ένα πολύ σημαντικό ζήτημα. Η Χαμάς δεν δέχτηκε αυτή την πρόταση, διότι λέει δεν υπάρχει μόνιμη εκεχηρία, κατάπαυση του πολέμου. Ο Νετανιάχου είπε δεν πρόκειται να δεχθούμε τερματισμό του πολέμου, τερματισμό ή κατάπαυση. Εν πάση περιπτώσει, για να δούμε λοιπόν ποια είναι αυτή η πρόταση. Η Χαμάς ναι μεν δεν δέχθηκε επακριβώς αυτό που της προσφέρθηκε, είπε θα συνεχιστούν οι συνομιλίες, πιθανόν να επιδιώκει κάποιες εκτός και αν γίνει επίθεση στη Ράφα, είπε αν γίνει επίθεση στη Ράφα σταματάμε τις διαπραγματεύσεις, τις συνομιλίες. Λοιπόν, για να δούμε. Τι περιλαμβάνει η πρόταση, έτσι. Καταρχάς να πούμε ότι ο Χαμντάν είναι, από το Λίβανο είναι ανώτατο στέλεχος της Χαμάς. Αξιωματούχος της Χαμάς στο Λίβανο δήλωσε την Τετάρτη το βράδυ στον τηλεοπτικό σταθμό Αλ-Μανάρ που πρόσχεται στη Χεσμολάχ ότι η θέση μας για το τρέχον διαπραγματευτικό έγγραφο είναι αρνητική. Το γραφείο τύπου της Χαμάς όμως διευκρίνησε. Η αρνητική θέση δεν σημαίνει ότι οι διαπραγματεύσεις έχουν σταματήσει. Υπάρχει ένα θέμα που πάει μπρος πίσω, που σημαίνει ότι το συζητούν. Τώρα προσέξτε τι λέει. Πρώτο στάδιο της συμφωνίας. 40 μέρες εκεχηρία, σταδιακή αποχώρηση των Ισραηλινών στρατευμάτων από τμήματα της Λωρίδας της Γάζας, προκειμένου να επιτραπεί η μετακίνηση ανθρωπιστικής βοήθειας και η επιστροφή αμάχων στα σπίτια τους. Η συμφωνία προβλέπει είσοδο 500 φορτηγών την ημέρα και 50 βιτιοφόρων με καύσιμα. Κάθε μέρα, επί 40 μέρες. Για την αποκατάσταση της περιοχής, έτσι. Και προμήθειες για την αποκατάσταση, δηλαδή μπουλντόζες, τα ερείπια να μεταφέρονται κτλ. Για να ξανακτίζεται σιγά σιγά η περιοχή. Το Ισραήλ θα σταματήσει την εναέρια επιτήρηση της Λωρίδας για 8 ώρες κάθε μέρα και για 10 ώρες τις ημέρες που απελευθερώνονται οι όμεροι. Θα απελευθερώσει στην πρώτη φάση 33 ζωντανούς αιχμαλώτους η Χαμάς, γυναίκες, πολίτες και στρατιώτες, παιδιά κάτω των 19 ετών, ηλικιωμένους, ασθενείς και τραυματίες. Σε πρώτη φάση θα γίνει αυτό. Για κάθε γυναίκα, πολίτη και παιδί που απελευθερώνεται, το Ισραήλ θα απελευθερώνει 20 ανήλικους και γυναίκες Παλαιστίνες που κρατούνται. Τέλος πάντων, η απελευθερώση δεν έχει σημασία τι ακριβώς γίνεται. Πάμε τώρα. Δεύτερο στάδιο της συμφωνίας. Δεύτερο στάδιο θα διαρκέσει 42 μέρες. Λέει από τη 16η μέρα της εκεχηρίας της πρώτης περίοδου, οι δύο πλευρές θα αρχίσουν έμεσες διαπραγματεύσεις για μια βιώσιμη κατάσταση στη Γάζα. Πάμε τώρα. Δεύτερο στάδιο, 42 μέρες. Οι 40 πέρασαν, στη 16η μέρα έχουμε μια διαπραγματευτική ομάδα σε ένα δωμάτιο Ισραηλινή, στο άλλο δωμάτιο η Χαμάς και έχουμε τέτοιες συζητήσεις, οι έμεσες διαπραγματεύσεις για βιώσιμη κατάσταση στη Γάζα. Πάμε δεύτερο στάδιο, 42 μέρες. Ολοκλήρωση των συμφωνηθέντων ρυθμίσεων για τη Γάζα. Αυτά από τη 16η μέρα θα έχουμε την ολοκλήρωση, την υλοποίηση. Θα προβλέπει απελευθέρωση των εναπομεινάντων Ισραηλινών ομήρων, πολίτες και στρατιώτες, με αντάλλαγμα έναν ορισμένο αριθμό Παλαιστινίων κρατουμένων και την πλήρη αποχώρηση από τη Γάζα. Τρίτο στάδιο των στρατευμάτων. Άλλες 42 μέρες. Ανταλλαγή των νεκρών και από τις δύο πλευρές και εφαρμογή ενός πενταετού σχεδίου αποκατάστασης της Γάζας, συμπεριλαμβανομένης μιας διάταξης ότι η Χαμάς δεν πρέπει να ξανακτήσει τις στρατιωτικές υποδομές. Αυτή είναι η πρόταση. Ο Νετανιάχου είναι δύσκολο να δεχτεί κατάπαυση του πολέμου, πλήρη πέρας του πολέμου, γιατί θα τον ρίξουν οι άλλοι δύο. Από την άλλη πλευρά φαίνεται, θα μου πεις μπορείς να έχεις εμπιστοσύνη έναν στον άλλον, φαίνεται όμως
ότι 124 μέρες είναι πολλές, ότι θα αρχίσουν διαδικασίες αποκατάστασης, θα επιστρέψουν όλοι οι εκτοπισμένοι στα σπίτια τους, θα αποχωρήσει ολοκληρωτικά στη δεύτερη φάση ο Ισραηλινός στρατός. Φαίνεται τέλος πάντων ότι είναι ένα σχέδιο που άλλωστε δεν το κρύβει και η Χαμάς, ότι το συζητάει. Μπρος πίσω πάμε, λέει. Να δούμε. Μακάρι να αποφευθεί η εισβολή στη Ράφα, γιατί είπαμε ότι θα γίνει τώρα. Έχουμε, καταρχάς υπάρχει ένα θέμα, όπως και στην Ελλάδα οι καλόγεροι δεν στρατεύονται νομίζω, τουλάχιστον ένα διάστημα παλιά δεν στρατευόταν, έτσι και στο Ισραήλ αυτοί οι φανατικά θρησκευόμενοι λέγονται υπερορθόδοξοι, αλλά είναι λάθος και ταυτίζεται και με εμάς που είμαστε ελληνοορθόδοξοι. Λάθος, δεν πρέπει να λέμε υπερορθόδοξοι, είναι οι φανατικοί Εβραίοι, πιστοί. Αυτοί λοιπόν που αποτελούν το 13% του Ισραηλινού πληθυσμού, στα 10 εκατομμύρια είναι 1.300.000. Και επειδή με βάση τη θρησκεία αυτή θέλουν να κάνουν και πολλά παιδιά, λέει θα φτάσουν στο 19% του πληθυσμού, ο ένας στους 5. Υπόψη δε ότι και άλλο ένας στους 5 είναι Άραβες πολίτες του Ισραήλ. Δηλαδή 20 και 20, 40% δεν στρατεύονται, γιατί και οι Άραβες δεν στρατεύονται. Ποιοι θα πηγαίνουν στο στρατό? Από το 60% μόνον για να προστατεύουν το υπόλοιπο 40%? Και υπόψη είναι ότι η θητεία είναι 18 χρονών στρατεύονται, για 32 μήνες οι άντρες και 24 μέρες οι γυναίκες. Ούτε να το σκέφτεστε για την Ελλάδα κάτι τέτοιο, έτσι θα γίνει επανάσταση. Εν πάση περιπτώσει, τώρα ζητούν τη στράτευσή τους. Όμως αυτοί οι φανατικά θρησκευόμενοι έχουν 2 υπουργούς στον Νετανιάχου. Άμα φύγουν, έπεσε η κυβέρνηση. Είχε δοθεί προθεσμία ως την 31 Μαρτίου από το δικαστήριο, από το ανώτατο δικαστήριο του Ισραήλ. Μετατέθηκε για 30 Απριλίου και τώρα την πάνε μετά τις 14 Μαΐου, που είναι η ημέρα μνήμης των πεσόντων στρατιωτών, είναι 13 Μαΐου και η ημέρα της ανεξαρτησίας 14. Ζήτησε και μετά τελική απόφαση, που αυτό θα είναι ένα σοβαρό πρόβλημα για τη συνοχή της κυβέρνησης του Νετανιάχου. Το Ισραήλ απείλησε την Παλαιστίνη με καταστροφή εάν το Διεθνές Ποινικό Δικαστήριο εκδώσει εντάλματα σύλληψης Ισραηλινών ηγετών, γράφει το Axios. Το Τελ Αβίβ προειδοποίησε τον Ουάσιγκτον ότι θα θεωρήσει υπεύθυνη την Παλαιστινιακή Αρχή για την έκδοσή τους, το διεθνούς εντάλματος σύλληψης, καθώς οι αξιωματούχοι της φέρεται να ασκούν πίεση στον εισαγγελέα του δικαστηρίου να εκδώσει τα εντάλματα. Η Κολομβία διέκοψε τις διπλωματικές σχέσεις με το Ισραήλ λόγω της δράσης του Ισραήλ στην Γάζα, αναφέρει η Jerusalem Post. Χαμάς. Εκτιμούμε τη θέση του Κολομβιανού Προέδρου Γκουστάβο Πέτρο, ο οποίος ανακοίνωσε τη διακοπή των διπλωματικών σχέσεων με τους κατακτητές. Καλούμε τις χώρες της Νότιας Αμερικής και όλες τις χώρες να διακόψουν πλήρως τις διπλωματικές σχέσεις με αυτή την οντότητα, η οποία συνεχίζει να διαπράττει εγκλήματα κατά του λαού μας και να ψηφά όλους τους διεθνείς νόμους και κανόνες. Έκθεση του ΟΗΕ. Τουλάχιστον το 5% του πληθυσμού της Γάζας έχει σκοτωθεί ή τραυματιστεί στον πόλεμο. Το ποσοστό της φτώχειας στη λωρίδα της Γάζας θα αυξηθεί από το 39% στο 61% εάν ο πόλεμος διαρκέσει έως και 9 μήνες. Το ποσοστό ανεργίας στα κατεχόμενα παλαιστινιακά εδάφη έφτασε στο 46% μετά από 6 μήνες πολέμου. Ανώτερος Αμερικανός αξιωματούχος είπε στον Al Jazeera: το Ισραήλ δεν θα παίξει κανένα ρόλο στο λιμάνι που φτιάχνουν εκεί οι Αμερικανοί. Η Washington Post. Ο αριθμός των φοιτητών που διαμαρτύρονται για τον γενοκτονικό πόλεμο στη λωρίδα της Γάζας και κρατούνται από την Αμερικανική αστυνομία έχει αυξηθεί στους 1.700 κρατούμενοι. Η αντίσταση των Αμερικανών φοιτητών έφερε αποτελέσματα. Η Washington Post έγραψε για την έρευνα για το πάγωμα των επενδύσεων στο Ισραήλ. Το Πανεπιστήμιο Brown στο Rhode Island, τον ΗΠΑ, κατέληξε σε συμφωνία με τους φοιτητές που υποστηρίζουν την Παλαιστίνη να ψηφίσουν υπέρ του τερματισμού των επενδύσεων στο Ισραηλινό καθεστώς, CNN. Οι φοιτητές λένε ότι θα τερματίσουν την καθιστική τους διαμαρτυρία σήμερα. Χαρακτήρισαν τη συμφωνία πρωτοφανή νίκη και την ψήφο μια μεγάλη πρόοδο. Το Πανεπιστήμιο θα ψηφίσει τον Οκτώβριο για να σταματήσει να επενδύει σε Ισραηλινές εταιρείες. Τραμπ. Καλά, έδωσε ρέστα.
Λέω στους προέδρους των πανεπιστημίων: συγκεντρώστε αμέσως αυτούς τους ανθρώπους που έχουν κατασκηνώσει γύρω από το πανεπιστήμιο, συντρίψτε τους ριζοσπάστες και πάρτε πίσω τα πανεπιστήμια για όλους τους κανονικούς φοιτητές. Είπε κι άλλα, θα το δούμε αμέσως μετά. Ισραήλ Χαγιόμ. Αξιωματούχοι του Τελ Αβίβ έχουν δημιουργήσει επαφές με μέλη του Κογκρέσου για να αποτρέψουν, να πιέσουν το Διεθνές Ποινικό Δικαστήριο να μην εκδώσει εντάλματα σύλληψης. Financial Times. Η Βολή των Αντιπροσώπων των ΗΠΑ θέλει να κινήσει διαδικασία για την παραίτηση του Προέδρου Τζόνσον επειδή ενέκρινε τα 61 δις στην Ουκρανία. Μετά την αποχώρηση από τον ΗΠΑ από τον Νίγηρα, ο πρόεδρος της ακτής του Ελεφαντοστού ζητά από τους Αμερικανούς να δημιουργήσουν στρατιωτική βάση στη δική του χώρα. Αμερικανοί δημοσιογράφοι από το CNN επισκέφτηκαν τη βάση των φρουρών της Επανάστασης, όπου οι φρουροί της Επανάστασης τους έδειξαν πυράβλους Σαχέντ και μη επαδρομένα αεροσκάφη καμικάζι που χρησιμοποιήθηκαν για να χτυπήσουν το Ισραήλ. Η Κίνα αρνείται να συναντηθεί με τη ΣΥΠΑ να συνεννοηθεί με τη ΣΥΠΑ για τον έλεγχο των πυρηνικών όπλων, δήλωσε εκπρόσωπος των ΗΠΑ. Οι Ηνωμένες Πολιτείες επέκριναν την υιοθέτηση του νόμου για τους ξένους πράκτορες στη Γεωργία. Το State Department είπε ότι η τυφλίδα εμπνεύστηκε από το Κρεμλίνο και ότι οι γεωργιανές αρχές θέλουν να το χρησιμοποιήσουν για να σιωπήσουν τις επικριτικές φωνές και να καταστρέψουν την ενεργό κοινωνία των πολιτών της Γεωργίας. Ναι, αλλά και οι ΗΠΑ προσπαθούν να φημώσουν τις ενοχλητικές φωνές. Τι γίνεται εδώ πέρα τώρα? Τι γίνεται εδώ πέρα τώρα? Σκάβουμε το λάκκο μας. Κατηγορούμε τη Ρωσία, κατηγορούμε τη Γεωργία, κατηγορούμε άλλες χώρες ως αυταρχικές. Επειδή φημώνουν αυτούς που διαδηλώνουν. Στις ΗΠΑ γιατί φημώνεται αυτούς που διαδηλώνουν? Δεν είπαμε ότι ό,τι κάνουμε τελικά το βρίσκουμε, στους άλλους το βρίσκουμε μπροστά μας? Πάμε να δούμε τώρα. Η Βολή των Αντιπροσώπων ενέκρινε χθες Τετάρτη με ψηφοφορία της τη διεύρυνση του ορισμού του αντισημιτισμού που χρησιμοποιεί το Υπουργείο Παιδείας εν μέσω του κύματος διαδηλώσεων υπέρ των Παλαιστινίων που σαρώνει τις Αμερικανικές πανεπιστημιοπόλεις. Μέρος της Αμερικανικής πολιτικής τάξης κατηγορεί τους συμμετέχοντες στις μαζικές κινητοποιήσεις στα Αμερικανικά πανεπιστήμια για αντισημιτισμό και επικαλούνται ότι δίνονται συνθήματα εναντίον του Ισραήλ, που είναι μεγάλος σύμμαχος των ΗΠΑ στη Μέση Ανατολή. Η πρόταση εγκρίθηκε χθες από κοινοβουλευτικούς και των δύο κομμάτων και υιοθετεί τον ορισμό του αντισημιτισμού, τον οποίο προτείνει η Διεθνή Συμμαχία για τη Μνήμη του Ολοκαυτώματος. Υπάρχουν σοβαρές επικρίσεις που λένε ότι αυτό είναι φήμωση. Όποιος κατηγορεί το Ισραήλ δεν σημαίνει ότι είναι και αντισημίτης. Λένε. Ο Τραμπ, προσέξτε τι είπε. Ήταν ωραίο πράγμα να βλέπεις τους αστυνομικούς της Νέας Υόρκης να κάνουν έφοδο στο κτίριο του Πανεπιστήμιου Κολούμπια, το οποίο έχουν καταλάβει φιλοπαλαιστίνοι φοιτητές, και κάλεσε τους αξιωματούχους να καταστήλουν τις διαμαρτυρίες σε όλες τις πανεπιστημιοπόλεις των ΗΠΑ. Η Νέα Υόρκη ήταν την περασμένη νύχτα υποπολιορκία, είπε ο Τραμπ απευθυνόμενος στους οπαδούς του σε προεκλογική συγκέντρωση στο Ουισκόνσιν. Εκεί ο Τραμπ χαρακτήρισε τους διαδηλωτές ως λυσασμένους παράφρονες και συμπαθούντες στη Χαμάς. Λέω, διαλύστε αμέσως τους καταβλισμούς, συντρίψτε τους ριζοσπάστες και πάρτε πίσω τις πανεπιστημιοπόλεις μας για όλους τους φυσιολογικούς φοιτητές που θέλουν ένα ασφαλές μέρος για να μάθουν. Επίσης επέκρινε τον Biden επειδή είπε ότι θα φέρει Παλαιστίνιους πρόσφυγες και λέει: η πόλη και τα χωριά σας θα δεχθούν τώρα κόσμο από τη Γάζα και διάφορα άλλα μέρη. Σε καμιά περίπτωση δεν πρέπει να φέρουμε χιλιάδες πρόσφυγες. Χαϊδεύει τα αυτιά δηλαδή για να πάρει ψήφους. Η εφημερίδα The Hill της Βοστόνης λέει ότι η πρόωρη αποχώρηση των Αμερικανικών στρατευμάτων από τον Νίγηρα όχι μόνο θα αποτελέσει απειλή για τις αντιτρομοκρατικές επιχειρήσεις στην περιοχή του Σαχέλ, αλλά θα δώσει επίσης στη Ρωσία την ευκαιρία να αυξήσει την επιρροή της στην Αφρική. Και έχει ένα άρθρο, τώρα δεν έχουμε χρόνο να το διαβάσουμε, τονίζει πάντως ότι η Ρωσία ήδη έχει ασκεί επιρροή. Μάλι, Μπουρκίνο Φάσο, Κεντροαφρικανική Δημοκρατία, Νίγηρα και Λιβύη, στη μισή Λιβύη με το Χαφτάρ. Το Ιράν επέβαλε κυρώσεις σε 7 Αμερικανούς και σε Βρετανούς και λόγω της συμμετοχής τους στη Γάζα και για διάφορες άλλες ενέργειες εναντίον του Ιράν. Εντάξει, τώρα δεν ξέρω τι. Οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής διεύρυναν τον κατάλογο των κυρώσεων
το Υπουργείο Οικονομικών σε εταιρείες από την Κίνα, το Αζερβαϊτζάν, το Βέλγιο, τα Εμιράτα, τη Σλοβακία και την Τουρκία, επειδή βοηθούν τη Ρωσία σε θέματα στρατιωτικής τεχνολογίας. Και λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα τι άλλο έχουμε. Αυτά με τις ΗΠΑ. Πάμε στη Ρωσία. Ο Γενικός Γραμματέας του ΝΑΤΟ Στόλτεμπεργκ έστειλε επίσημα πρόταση στα μέλη της συμμαχίας να συγκεντρώσουν 100 δισεκατομμύρια δολάρια στρατιωτικής βοήθειας στην Ουκρανία σε 5 χρόνια, ανακοίνωσε ο επικεφαλής της διπλωματίας της Ουγγαρίας, ο Πέτερ Σιζάρτο. Η Σύνοδος Κορυφής της Ειρήνης στην Ελβετία, που θα γίνει 15 με 16 Ιουνίου, το σχέδιο της Ουκρανίας είναι το εξής: σε πρώτη φάση να γίνει ένα συνασπισμός χωρών που θα έχουν κοινές θέσεις, και σε δεύτερη φάση λένε μπορούμε να συζητήσουμε με τη Ρωσία, αλλά δεν θα συζητήσει η Ουκρανία, θα συζητήσει ο συνασπισμός χωρών που θα συμφωνήσουν σε ένα θέμα. Αυτό πιθανόν να είναι και ένας ελιγμός της Ουκρανίας για να αποφύγει την ακύρωση του νόμου που έχει εγκρίνει ο Ζελένσκι, που λέει όσο διατηρούν τα εδάφη μας εμείς δεν μιλούμε μαζί τους. Εάν όμως μιλήσει ο συνασπισμός των χωρών, τότε παρακάμπτεται ο νόμος. Αυτή είναι η δική μου άποψη. Για να δούμε. Κολέμπα, ο υπουργός εξωτερικών, για αυτό το θέμα. Το Κίεβο μπορεί να ξεκινήσει διαπραγματεύσεις με τη Μόσχα μετά τη διάσκεψη στην Ελβετία. Σύμφωνα με τον επικεφαλής διπλωματίας της Ουκρανίας, στη διάσκεψη του Ιουνίου στην Ελβετία θα δημιουργηθεί ένας συνασπισμός χωρών με κοινές αρχές και προσεγγίσεις στην Ουκρανική σύγκρουση, μετά την οποία θα είναι δυνατή η έναρξη διαπραγματεύσεων με τη Ρωσία. Στο τέλος δεν μπορείτε να τερματίσετε τον πόλεμο χωρίς τη συμμετοχή των δύο πλευρών, είπε ο Κουλέμπα σε συνέντευξη που έδωσε στο Foreign Policy. Επίσης είπε κι άλλα. Αν αντιμετωπίσουμε την αλήθεια, η Ρωσία προηγείται της Δύσης. Οι σύμμαχοι του Κιέβου, σε αντίθεση με τη Ρωσία, υστερούν στο σχέδιο της στρατιωτικής παραγωγής για τις ανάγκες των στρατιωτικών επιχειρήσεων στην Ουκρανία. Όταν βλέπω τι έχει πετύχει η Ρωσία στη βελτίωση της αμυντικής της βιομηχανικής βάσης και τι έχει πετύχει ολόκληρη η Δύση, λέω ότι πρέπει να αντιμετωπίσουμε την αλήθεια και να παραδεχθούμε ότι η Ρωσία είναι πιο αποτελεσματική. Και ομολόγησε ότι πάνω από το ίμιση του συνόλου του ενεργειακού συστήματος της Ουκρανίας είναι κατεστραμμένο. Μέχρι να φτάσει η βοήθεια των ΗΠΑ στην Ουκρανία, ένα παράθυρο επιθετικής ευκαιρίας παραμένει ανοιχτό για το ρωσικό στρατό. Οι Ρώσοι θα προσπαθήσουν να εκμεταλλευτούν αυτή τη στιγμή αδυναμίας και μπορούμε να περιμένουμε περαιτέρω πρόοδο και προέλαση στα εδάφη της Ουκρανίας τις επόμενες εβδομάδες. Αυτή την εκτίμηση έκανε ο Γάλλος στρατηγός Νικόλας Ριχούντ σε συνέντευξη στη L'Express. Σύμφωνα με τον ίδιο, το Κίεβο υποφέρει όχι μόνο από τη βραδύτητα των ΗΠΑ, αλλά και από έλλειψη προσωπικού. Το Ιράν και η Ρωσία επεξεργάζονται νέες μεθόδους για διενέργεια μεταξύ τους οικονομικών δυσσωληψιών. Και σύμφωνα με τον εμπορικό ακόλουθο της Ιρανικής Πρεσβείας στη Μόσχα, λέει ότι οι μέθοδοι αυτές που επεξεργάζονται μπορούν να απλοποιήσουν το εμπόριο μεταξύ των χωρών και ενδεχομένως να μετριάσουν τις επιπτώσεις των κυρώσεων. Ψηφιακά νομίσματα κεντρικής τράπεζας θα χρησιμοποιήσουν και ψηφιακά χρηματοοικονομικά περιουσιακά στοιχεία για τις μεταξύ τους αλλαγές. Η Deutsche Welle λέει ότι η διεύρυνση, είμαστε 20 χρόνια από την προηγούμενη διεύρυνση. Τώρα λοιπόν που είναι το επόμενο βήμα, η διεύρυνση προς Ανατολάς, λέει ότι η ένταξη της Ουκρανίας θα γονάτιζε οικονομικά την Ευρωπαϊκή Ένωση. Λέει ότι σύμφωνα με εσωτερική έρευνα του Ευρωπαϊκού Συμβουλίου, η ένταξη όλων των υποψηφίων χωρών θα κόστιζε στην Ευρωπαϊκή Ένωση 256 δισεκατομμύρια ευρώ, ενώ μόνο η Ουκρανία θα λάμβανε από τα ευρωπαϊκά ταμεία 186 δισεκατομμύρια ευρώ σε 7 χρόνια, χωρίς σε αυτά να συμπεριλαμβάνονται δαπάνες ανασυγκρότησης της χώρας. Τότε πώς θα τη βάλουν στην Ευρωπαϊκή Ένωση, γιατί τις υπόσχονται τέλος πάντων και οι άνθρωποι χτίζουν όνειρα. Λοιπόν, ήταν καθοριστικής σημασίας η πάυση της αμερικανικής βοήθειας για 5 μήνες στην Ουκρανία και είναι πολύ πιθανόν αυτό να επηρεάσει και την έκβαση του πολέμου στην περιοχή, λέει το CNN. Διεθνείς παρατηρητές καταγράφουν τη μεγαλύτερη προέλαση των ρωσικών στρατευμάτων στην Ουκρανία από τον Ιούλιο του 2022 και λέει ότι αν προωθηθούν κι άλλο προς τα δυτικά, τότε θα κινδυνεύσουν οι γραμμές ανεφοδιασμού
από το Κίεβο προς Ανατολάς. Δηλαδή θα μπουν στο βελληνικές του πυροβολικού και αυτό θα αποδυναμώσει ακόμα περισσότερο τις αμυνόμενες δυνάμεις της Ουκρανίας. Λέει λοιπόν ότι οι επιθέσεις γίνονται αυτή τη στιγμή σε 3 μέτωπα. Το ένα είναι στο στρατιωτικό κέντρο του Ποκρόβσκ δυτικά της Αυντέευκα, το άλλο είναι στα στρατηγικά υψώματα του Τσιάσιβιάρ που βρίσκεται δυτικά του Μπαχμούτ και το άλλο είναι το Κουράχοβε που βρίσκεται πιο νότια-νοτιοανατολικά. Η Ρωσία πραγματοποίησε επίθεση με βαλιστικούς πυράβλους στην Ουκρανία, στην Οδυσσό τραυματίστηκαν 15 άνθρωποι. Σημειώνεται ότι η τελευταία έχουμε σοβαρές επιθέσεις της Ρωσίας στην Οδυσσό. Επίσης κάπου είδα πριν από λίγο ότι κατέρριψαν μερικούς πυράβλους, οι Ρώσοι κατέρριψαν μερικούς πυράβλους Ατακεμές. Επίσης υπάρχει ένα ενδιαφέρον δημοσίευμα ότι ένας Ουκρανός επιχειρηματίας, ο Αλεξάνδρ Κουζνέτσοφ, σε συνεργασία πιθανόν με Βρετανούς, έχει αναπτύξει ένα υποβρύχιο τσέπης πολύ μικρό, το οποίο το είχαν κάνει μόνο για εμπορικούς σκοπούς, για να πάμε βόλτα στους βυθούς. Τώρα έχει προσαρμόσει να παίρνει και μερικές τορπίλες, για να δούμε, μεταφέρει 11 άτομα, έχει μήκος 9 μέτρα, πλάτος 7,5, βάρος 2 τόνους, τελική ταχύτητα 50 χιλιόμετρα την ώρα. Είναι το πρώτο αιωρούμενο υποβρύχιο στον κόσμο. Λέει ότι έχει παρουσιαστεί το πρωτότυπο στα Εμιράτα σε μία έκθεση. Λέει στο Αμπουντάμπι το Μάρτιο του 2023, τον προηγούμενο μήνα δηλαδή. Σύμφωνα με το Newsweek, η Highland Systems, παραγωγός εταιρεία, καυχήθηκε στην έκθεση ότι μόνο 6 από αυτά τα υποβρύχια μπορούν να ελέγξουν όλο τον εύξηνο πόντο. Έχει προκαλέσει ενθουσιασμό στους Σουηδικούς γιατί είναι φτηνό, δεν είναι όπως τα βαριά υποβρύχια, απλά δεν έχει δοκιμαστεί στην πράξη. Συνεχίζονται οι διαδηλώσεις στην Ουκρανία, δεν θα το αναπτύξουμε αυτό το θέμα γιατί έχει ψωμί. Συνεχίζονται οι διαδηλώσεις, είναι αποχρώσεις μιας νέας έγχρωμης επανάστασης. Η προηγούμενη έγινε το 2003 με τον Σαακασβίλη, αν θυμάστε, ο οποίος είχε σπουδάσει στο Χάρβαρντ και αυτός προκάλεσε τον πόλεμο την εισβολή της Ρωσίας στην Νότια Οσετία, κάτι είχε κάνει μια επίθεση τότε. Εν πάση περιπτώσει ψήφισε, νομίζω ψηφίζει σήμερα αύριο το Κοινοβούλιο της Γεωργίας ένα νόμο για τις ξένες ΜΚΟ που χρηματοδοτούνται από ξένους, τους χαρακτηρίζει ξένους πράκτορες, διαμαρτύρεται ο κόσμος και όντως έχουμε σοβαρά επεισόδια στην Τυφλίδα και γι' αυτά εξέδωσε ανακοίνωση οι ΗΠΑ, την ίδια στιγμή όμως που υπάρχουν παρόμοιες διαδηλώσεις σε 50 πανεπιστήμια των ΗΠΑ. Και εκεί πάλι με αστυνομική βία καταπνίγονται. Πώς κατηγορείς μια άλλη χώρα όταν και εσύ, είπαμε, να είμαστε προσεκτικοί σε αυτά που λέμε και κάνουμε. Λοιπόν, αυτά. Να ξαναπούμε, συμμετέχω.gr είναι η ιστοσελίδα της Επιτροπής για την Εθνική Κυριαρχία και την Κύπρο. Το συμμετέχω το C είναι με Y και το Χ με X και W. Συμμετέχω.gr βγαίνει εύκολα στο διαδίκτυο άμα το χτυπήσετε. Εκεί θα δείτε και τις 2 διακηρύξεις και τα βιογραφικά των 30 υποψήφιων ευρωβουλευτών, βίντεο με συνεντεύξεις διαφόρων υποψηφίων ευρωβουλευτών. Θα δείτε πολλά πράγματα και όσοι θα δείτε πόσοι έχουν εγγραφεί μέχρι τώρα και όσοι θέλετε να εγγραφείτε μπορείτε να το κάνετε. Από τούδη και στο εξής, ό,τι αναρτάτε στην ιστοσελίδα αυτομάτως μέσω της πλατφόρμας θα έρχεται στα ηλεκτρονικά ταχυδρομεία, στις ηλεκτρονικές διευθύνσεις των ανθρώπων που έχουν γίνει μέλη. Δηλαδή σιγά σιγά πλέον γίνεται ένα σώμα αυτή η ιστορία και έχουμε όνειρα για αυτό το πράγμα. Ακόμα δεν είμαστε ούτε καν στο α. Είμαστε ούτε στο πρώτο βήμα, ούτε στο μισό. Μερικά εκατοστά έχουμε κάνει σε σχέση με αυτά που έχουμε οραματιστεί. Λοιπόν,
Να είστε όλες και όλοι καλά. Αύριο έχουμε Μεγάλη Παρασκευή, η πιο θλιβερή μέρα του έτους, κάθε χρονιά. Θα μιλήσουμε αύριο, θα σας πω και τις προσωπικές μου, τα βιώματά μου για τη Μεγάλη Παρασκευή. Μέχρι αύριο να είστε όλες και όλοι καλά. Λοιπόν, καλή νύχτα.